Έλα. Καλησπέρα. Βασικά, θέλουμε να πούμε ένα συγχαρητήρια και ένα μπράβο στην Κική για την έκθεση που έκανε το project αυτό το πρωτότυπο. Συγχαρητήρια, ευχόμαστε τα καλύτερα και στα επόμενα. Πρώτη φορά μας είπαν να παίξουμε σε κάτι τέτοιο, αλλά επειδή είναι φίλοι, είπαμε το ok. Και επίσης να ευχαριστήσω και τα παιδιά από εδώ, γιατί για κάθε μαλακία που εμένα μου καρφώνεται να κάνω, είναι στο πλευρό μου και έρχονται να βοηθήσουν. Έχει κάνει που πληρώνεις καλά. Και να ευχαριστήσουμε τον Γκον που δεν είναι μέλος της πάντας, αλλά μέσα σε μια εβδομάδα έβγαλε το κομμάτι για να είναι ο guest μας για σήμερα. Ένα χειροκρότημα για τον Γκον, παρακαλώ πάρα πολύ. Και σε όλους εσάς που παρόλο το κρύο ήρθατε σήμερα εδώ να λήξουμε αυτή τη σεμνή τελετή όπως σας αρμόζει. Ασχέτως τη μουσική ακούτε, ελπίζω να διασκεδάσετε και τις επόμενες 3 ώρες που θα παίξουμε. Κύριε Κολτολέα. Who are selling school, those who are so courageous. I will come in my resting place, oh feel bent of domination. The war begins running today, they will know fear and pain. Like our ancestors we will fight, and thus we may wait. Why are they rise now, people, be sad, they will follow. So nobody in this world, we must still be alone. With our blood we'll let us get tomorrow. For many miles we must march to sail a sea of morning, where our opponents sit and left, and his strong power growing. We will attack and kill us now inside of his place. Don't know how many of us will die. It's the price to pay. Rise up,
Ευχαριστούμε.